완전한 비핵화해로 나가려는 것은 우리 당과 공화국정부의 불변한 입장이며 나의 확고한 의지입니다. 이로부터 우리는 이미 더 이상 핵무기를 만들지도 시험하지도 않으며 사용하지도 전파하지도 않을 것이라는 데 대해 내외에 전파하고 여러가지 실천적 조치들을 취해왔습니다. 나는 앞으로도 언제든 또다시 미국 대통령과 마주 앉을 준비가 되어 있으며 반드시 국제사회가 환영하는 결과를 Όταν μιλάει για 50 γραμμάρια δεν είναι για συνταγή. Βάζω στην κλούβα τα σεφ και τα ανοίγω με φλόγες σαν τον επιστήμη. Με γίγαρα μου έχεις κατάσει ενώ εσύ μόνο στο LOL παίρνεις kill. Σαν την Κιγιάννα από κεφαλιστής. Πάμε με μένα δεν μπορείς. 10 χιλιάρικα χάλασα μέσα σε μία βραδιά. Τώρα πρέπει να πάω να τα βγάλω όλα πίσω. Ανεβαίνω τη βλάστη με τσίψη και γιάρις. Τώρα τα έχω βγάλω όλα πίσω. Σε χρήσα πιπέντε τα μάτια για να μην με δέσουν οι λίτες. Είναι 15 σαν να μου ο Πούτιν είμαι πρεσιντέντα. Όταν πεθάνω θέλω στην υγεία μου να πιείτε lean. Με τόσα ζάνια που πίνω νιώθω σαν να ήμουν Shaolin. Φορώ από πίσω τα βλέπω και κάνω react σαν να έπαιζα ping pong. Έχω νούμερα στο bank σαν να ήταν εκείνο. Είμαι δικτάτορας King John. Είμαι εκτέλεσης King Von. Μάτια κόκκινα είναι demon. Βγάζω φράγκα και στον ύπνο. Λες κι 30 τη λέω μιλφάρα. Έχω μια μιλφάρα στο jet ski. Δικά βάλω τη γωμό και κουμπώνω δυο πέρκι. Headshots να πετιάνει να πω κεφάλι. Alucinando cama, alucina padeona, alucinando cama, alucina padeona.